Ω Κύπρος μου, πατρίδα μου και χώρα μου Αγία, της ανθρωπιάς σου έγινε μηδέν η μπαταρία. Γιατί λογέσαι άνθρωπος αν πάει σε καζίνα, όμως είσαι ένας τσόγλανος πίσω απ' τη βιτρίνα. Ο γέρος έχει αιμονή στο ένα από τα άκρα, με δύσκολο το θάψιμο μετά απ' το Viagra. Και οι γριές οι σύγχρονες ποζάρουν σαν κοκόνες, πάλι μπεδίζοντας χαζά φυτεύουν σιλικόνες. Ο νέος φυλακίστηκε μπροστά σε μια οθόνη, τελειώνει επιστήμονας αλλά είναι κοθόνη. Παπάδες δρος μετάτρεψαν αγίους εταιρεία, πουλούν μέχρι και θαύματα κατά παραγγελία. Παλεύεις για τα πρόστοση να μη σε κόψει πείνα, κι οι ξέκολες στα social πλουτίζουν κάθε μήνα. Τα αντίθετα πως έλκονται, αυτό μας σε διδάξαν. Μα σήμερα τα πράγματα τα βλέπω πως αλλάξαν. Αντί για χρυσό πράσινο το φύλλο της ελαίας, το βάψανε της πράξης της κλεψιές, χασίς και βιασμοί βγαλμένα από έργα. Κατέβα κάτω πλάστη μου, μα έλα με μια βέργα. Και όταν πιάνουν βιαστή, θέμα τιμής και χρέους, να γίνεται με τον παλτά το κόψιμο του, ναι, από τη ρίζα. Χάρε τους ωραίους, χάρε τους ωραίους, χάρε τους ωραίους. Το κράτος τους κουμπαρέους, το κράτος της ηγεσίας, της ατιμωρησίας. Θα γίνεις μειονότητα, πήρες την κατηφόρα, αφού θα δεις αλλοδαπούς παντού μέσα στη χώρα. Με μόνο δικαιώματα, χωρίς καν να δουλέψουν, να πελαθούν οι άνομοι σπίτι να επιστρέψουν. Μα αν επιστρέψουν σπίτια τους οι ειδικού θα χάσουν. Κοντήλια δεν θα έρχονται και πώς να χορτάσουν. Οι τράπεζες μας κούρεψαν την Κύπρο για να σώσουν. Μας σώθηκαν οι άσωτοι που να μην ξανασώσουν. Το κράτος ψάχνω να το βρω παντού ξενολατρία. Ακούω Δύσης Cyprus 15 για 13. Τα κολοκύθια Βόλο είναι η πρόοδος για μένα. Αντουξημένα με τα αυγά τα βλέπεις στολισμένα. Hello, bye, γεια σου ρε bro, γραμμένα γκρέκλεις όλα. Follow, like, viral, κεράστε με μια φόλα. Η Ανδριάνα πολεμά για να τους ξεσκεπάσει αυτούς που αμαυρώσανε τη μνήμη του Θανάση. Χρυσά διαβατήρια, λεφτά χωρίς τον κόπο, πολλή μεθοδικότητα, σιγά σιγά με τρόπο. Οι Τούρκοι είναι έτοιμοι στα όπλα στη σκανδάλη. Στην Κύπρο στερεώσαμε το πόμα στο μπουκάλι. Χάρε τους ωραίους, τους Ευρωπαίους, το κράτος τους κουμπαρέους, το κράτος της ηγεσίας, της ατιμωρησίας. Εγώ είμαι στενό μυαλό, το ξέρω πως θα φταίξω. Μου φάγανε τα σωθικά, γι' αυτό τα βγάζω έξω. Σαν Σόδομα κι εγώ μωρά ζούμε τον ντεζαβού μας. Τα λέω όμως πείτε τα του παλαβού του νου μας. Χάρε τους ωραίους, τους Ευρωπαίους,